centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μοιάζει απίστευτο. Νομίζω ότι δεν έχει μείνει και κάτι που να μην μας έχει απασχολήσει έτσι και ειδικά τις τελευταίες ημέρες. Είναι όμως ωραίο που πέφτει. Δηλαδή, η πολιτική προστασία είναι. Η πολιτική προστασία πραγματικά. Σε όλα τα επίπεδα. Ναι. Είναι πάντως ωραίο που ρίχνει το χιόνι, γιατί νομίζω ότι είναι το καλύτερο φάρμακο να συζητήσουμε στο σπίτι και κάτι άλλο. Να βγάλουμε μια άλλη φωτογραφία. Να βγούμε λίγο στο χιόνι. Όλες. Και στην αυλή μας. Έτσι, έστω και ψυχολογικά δίνει μια νότα αισιοδοξίας, κάτι που χρειαζόμαστε και βέβαια αποτρέπει και τις άσκοπες μετακινήσεις ακόμη περισσότερο. Αυτό σας και για εσάς. Λοιπόν, να πάμε λίγο. Υπάρχει, να ξεκινήσουμε λίγο από το καιρικό όμως. Ναι, διότι έχουν ξεκινήσει. Για πείτε τι γίνεται, θα τα αφήσετε το χιόνι ως έχει στους δρόμους για να μην βγαίνει ο κόσμος ή θα το καθαρίσετε? Έχουν ξεκινήσει αποχιονισμοί. Σε κάποιες περιοχές έτσι, με μεγάλο υψόμετρο όπως είναι η Αιεροπηγή, το Δενδροχώρι, η Κλεισούρα, κάποιες περιοχές των Κορεστίων έχουν γίνει, ήδη μάλλον γίνονται οι αποχιονισμοί. Βέβαια η Κλεισούρα μας απασχόλησε και τις προηγούμενες ημέρες. Και επίσης είναι σε επιφυλακή όλα τα οχήματα τα οποία έχουν υπό την ευθύνη τους να μείνουν οι δρόμοι καθαροί και, και στην πόλη, στην περιοχή της Δημοτικής Ενότητας Μεσοποταμίας, για να μπορεί να κινείται άνετα το βοήθεια στο σπίτι. Βέβαια δεν έχουμε κάποια προβλήματα αυτή τη στιγμή εκεί, αλλά η εντολή είναι να καθαρίσουν όλοι οι δρόμοι άσχετα με το αν επιτρέπεται κυκλοφορία ή όχι, διότι έχουμε και την διέλευση των ασθενοφόρων ή κάποιων άλλων αναγκών που τυχόν προκύψουν για το νοσοκομείο Καστοριάς. Μάλιστα. Άρα λοιπόν θα δούμε και τον αποχιονισμό. Έχει ξεκινήσει, γίνεται, λέτε. Γίνεται ήδη και είναι όλα καλά. Και φαντάζομαι και από την περιφέρεια και από τους άλλους δήμους, γιατί παντού στον νομό, όπως παίρνουμε πληροφορίες τώρα, γιατί μας θέλουν εδώ οι φίλοι από παντού κυριολεκτικά μηνύματα, χιονίζει παντού στον νομό. Χιονίζει παντού, ναι, ναι, και μάλιστα σε ορισμένες περιοχές χιονίζει από το μεσημέρι, όπως ψηλά στον Βέργα κτλ. Και στο Σιδηροχώρι και παντού. Έχει σε όλες τις περιοχές, αφού βλέπουμε μέσα στην πόλη κάποιες περιοχές που έχουν ένα μεγαλύτερο υψόμετρο, παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή έντονη χιονόπτωση. Να και ένα μήνυμα, ορίστε, όλοι όταν χιονίζει δεν λένε ωραίο το χιόνι, αλλά μόνο αν δεν έχεις τίποτα να κάνεις και κάθεσαι σπίτι. Λοιπόν, απόλαυσε το λοιπόν και νιώσε τη χαρά που προσφέρει και το χιόνι. Τώρα πάμε, κύριε Κορεντσίδη, για αυτά που έγιναν το πρωί στο γραφείο σας στο Δημαρχείο. Πολύ μεγάλη σύσκεψη και σήμερα, επί ώρες. Ακούσαμε νωρίτερα και την ενημέρωση από τον κύριο Χαρδαλιά και τον κύριο Τσιόδρα. Δεν ανακοινώθηκε τίποτα για Καστοριά σήμερα. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν άλλαξε τίποτα σε σχέση με τις χθεσινές ανακοινώσεις. Δεν άλλαξε τίποτα σε σχέση με τις χθεσινές ανακοινώσεις, δεν άλλαξε τίποτα με το έγγραφο που στείλαμε κατ' επίγον χθες το βράδυ ως Δήμος Καστοριάς, ώστε μήπως έχει γίνει κάποιο λάθος και αντί για δημοτική κοινότητα είχε εγγραφεί στην απόφαση δημοτική ενότητα, που συμπεριλαμβάνει και τις άλλες, τα άλλα χωριά, όπως είπαμε τους άλλους οικισμούς της συγκεκριμένης δημοτικής ενότητας. Η ενημέρωση που έγινε και από τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Κασαπίδη, ο οποίος θα έλεγα δείχνει έμπρακτο το ενδιαφέρον του με την παρουσία του πάλι σήμερα εδώ στην Καστοριά. Υπάρχει λοιπόν αυτή η συνεργασία με την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, η άμεση συνεργασία που έχουμε με τον κύριο Σαββόπουλο. Και η ενημέρωση λοιπόν από τον κύριο Κασαπίδη ήταν ότι όλη η περιοχή, όλη η δημοτική ενότητα εκεί είναι σε πρωτοκαλλή συναγερμό, κάτι που δεν επιτρέπει τις αρμόδιες υπηρεσίες να προχωρήσουν σε κάποια αλλαγή ή σε κάποια τελικά άλλη. Τελικά τι έγινε με αυτή τη σύγχυση, κύριε Κορεντσίδη, για να λήξουμε λίγο αυτό το θέμα? Τι έγινε με τη Μεσοποταμία και την δημοτική ενότητα Μεσοποταμίας και τελικά αρχικά, ενώ η αστυνομία φύλαγε τη Μεσοποταμία, μετέφερε τον μπλόκο προς την διασταύρωση Ποριάς και σε όλα τα υπόλοιπα σημεία? Είχαμε και τέτοια, κύριε Νατσούλη, γιατί γι' αυτό σας λέω ότι τις τελευταίες ώρες έχουμε περάσει πάρα πολλά. Ήμασταν εξ αρχής προετοιμασμένοι και οργανωμένοι κατάλληλα για την κοινότητα της Μεσοποταμίας. Το ίδιο έπραξε και η αστυνομική διεύθυνση Καστοριάς με όλα τα μέτρα σε συνεργασία με τον Δήμο. Και μετά την ανακοίνωση της απόφασης, όπως ακούσαμε χθες,
Στην αρχή νομίζαμε ότι έγινε κάποιο λάθος, όταν μας ήρθε, μας απεστάλλει η απόφαση, αρχίσαμε τις προετοιμασίες για, και για τους άλλους οικισμούς, για την δημοτική ενότητα Μεσοποταμίας. Ναι, γιατί μπερδεύτηκε πάρα πολύ ο κόσμος. Σας βγήκατε εδώ, είπατε για Μεσοποταμία, βγαίνει μετά ο κ. Κασαπίδης, είπε άλλα. Αυτή ήταν η αρχική εισήγηση, αυτή ήταν η εισήγηση και του Υπουργού. Αυτή ήταν και η εισήγηση από την περιφέρεια προς την, στον Υφυπουργό, στη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Και εν συνεχεία λοιπόν μας ήρθε η απόφαση για την διευρυμένη δημοτική ενότητα της Μεσοποταμίας. Είχαμε κάποιες επικοινωνίες το βράδυ αργά, με τα μεσονύκτιες κιόλας, με αρμόδιους υπουργούς, όπου μας ενημέρωσαν και οι ίδιοι ότι όλη η περιοχή είναι σε πρωτοκαλί συναγερμό και θα πρέπει να τεθούν αυτά τα αυστηροποιημένα μέτρα. Ακόμη δηλαδή και αν σε άλλα χωριά δεν έχουμε ούτε ένα κρούσμα, έτσι. Διότι υπήρχε κρούσμα και μοιραίο, θα έλεγα, στην Ινώη. Ναι. Στην Αγία Κυριακή, οπότε και κάποιοι άλλοι οικισμοί χτυπήθηκαν. Για όχι όλοι πάντως, νομίζω Κολοκυνθού, Καλοχώρη δεν είχα τα προληπτικά αυτά μέτρα, οπότε μάλλον υπάρχουν για όλους. Αυτό που ευχόμαστε και ελπίζουμε, διότι εκτιμούμε ότι υπάρχει προγραμματισμός, υπάρχει οργάνωση. Αυτό λοιπόν που ευχόμαστε αυτή τη στιγμή είναι να μείνουμε σε αυτήν στις 14 μέρες που πιστεύω ότι θα περάσουν σύντομα. Θα δούμε αν θα είναι 14. Ιδιαίτερη θα ταλαιπωρία όλων. Πάντως νωρίτερα μιλούσαμε και με ανθρώπους εδώ ζωντανά στην εκπομπή από τη Μεσοποταμία. Μας είπαν το εξής, μας είπαν ότι κατά βάθος το θέλαμε στην Μεσοποταμία για να ηρεμήσει λίγο το χωριό. Και θα δούμε λοιπόν πώς θα λειτουργήσει αυτό και ψυχολογικά για τους κατοίκους στην επόμενη μέρα μετά το πρώτο αναφίβολο σοκ, έτσι. Έχουμε πει, κύριε Νατσούλη, ότι πάνω απ' όλα προέχει η υγεία των συμπολιτών. Πρέπει να προστατεύσουμε τις ζωές. Αυτό είναι που καίει τους πάντες και το πρωτεύον. Είναι αυτό καλύτερα, δηλαδή να λαμβάνεις κάποια μέτρα επιπλέον παρά αργότερα να μετανιώνεις και να θρυνείς, δηλαδή να φτάνεις σε σημείο να θρυνείς ανθρώπινες ζωές. Πάμε λίγο να δούμε τώρα βήμα-βήμα, ένα-ένα, αυτά που αποφασίστηκαν το πρωί. Από χθες το βράδυ η Αντιπεριφέρεια έσπασαν τα τηλέφωνα στην Αντιπεριφέρεια από ερωτήματα και παρατηρήσεις των Καστοριανών, οι προβλήματα που παρουσιάζονται με το πρώτο λεπτό της εφαρμογής των μέτρων. Όλα αυτά όπως τα ερωτήματα λοιπόν. Όπως και στο Δήμο Καστοριάς. Και ως προς και στο Δήμο Καστοριάς, φυσικά. Ναι. Όλα αυτά τα ερωτήματα λοιπόν, τι γίνεται, ποια είναι η τύχη τους, τι αποφασίστηκε για αυτά τα θέματα που έβαλαν χιλιάδες ερωτήματα, κυριολεκτικά όμως, δεν υπερβάλλουμε αυτή τη στιγμή. Είναι χιλιάδες τα ερωτήματα που υπέβαλαν οι Καστοριανοί στις τηλεφωνικές γραμμές. Πάρα πολλά ερωτήματα, πάρα πολλές απορίες, από τις οποίες είχαμε και εμείς οι ίδιοι, γιατί όπως είπα και με μια διαφορετική απόφαση που πάρθηκε, κληθήκαμε μάλλον μέσα σε μια μισή ώρα να εφαρμόσουμε κάποια μέτρα για τα οποία η πολιτική προστασία δεν είναι αυτή που θα τα επιλύσει. Υπήρχαν λοιπόν απορίες και από τους συμπολίτες μας και από εμάς και από τις υπηρεσίες για το πώς θα λειτουργήσουμε από εδώ και πέρα. Καταρχάς να πω ότι στην συγκεκριμένη σύσκεψη το πρωί αποφασίστηκε να δοθούν, να γίνει μια οργάνωση στην απόδοση, έτσι, στην ανάληψη των αρμοδιοτήτων και των υποχρεώσεων που έχουν οι πάντες, η περιφέρεια, η Περιφερειακή Ένωτα Καστοριάς, ο Δήμος Καστοριάς, η Πολιτική Προστασία, οι αντιδημαρχίες, τις οποίες δόθηκε ιδιαίτερο βάρος για να ασχοληθούν με συγκεκριμένα θέματα και βέβαια τα πάρα πολλά ερωτήματα, όπως έχουμε πει, των πολιτών. Με κύριο, θα έλεγα, κύριε Νατσούλη, όπως σας άκουγα που συζητούσατε κι εσείς, και είναι αυτά που απασχολούν, αυτό που απασχολεί περισσότερο τον κόσμο, είναι το μέτρο σε ό,τι έχει να κάνει με την βεβαίωση εξόδου, κατ' εξαίρεση εξόδου. Μετακίνηση του Β4. Είναι αυτό που απασχολεί. Για το οποίο ήδη το Άργος έβγαλε κάποιες γραμμές για να βοηθήσει τους ανθρώπους εκεί, με κάποια βεβαίωση ίσως, ναι, με κάποια πιστοποίηση. Είναι κάτι άτυπο, δεν είναι. Είναι κάτι άτυπο. Επειδή το λέω αυτό. Το ίδιο κάνουμε και στον Δήμο Καστοριά. Για να μας το πείτε λίγο λοιπόν, γιατί στο Άργος δόθηκαν αυτά τα τηλέφωνα να πει. Να ολοκληρώσω λίγο και δεν θα σας διακόψω. Το ανέφερε και ο κύριος Σαββόπουλος το μεσημέρι πριν κλείσουμε στις 2 η ώρα την πρωινή μας εδώ παρουσία.
Είπε λοιπόν ότι σκεφτόμαστε να κάνουμε κάτι με ένα χαρτί έξτρα που θα δίνουμε ώστε να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Αυτό από τη στιγμή που ανακοινώθηκε όλοι μας ρωτάνε από πότε θα είναι εφαρμόσιμο. Δηλαδή πότε θα είναι πρακτικό και από πού μπορεί να παίρνει ένα τέτοιο χαρτί ο Δημότης Καστοριάς ή του Άργους ή ο οποιοδήποτε Δήμο για αυτόν ακριβώς το σκοπό. Κοιτάξτε, θα πρέπει να υπάρξει πρώτον μια καταγραφή των ζητημάτων και των προβλημάτων για το συγκεκριμένο θέμα από τα κατατόπους δημαρχία ή τους προέδρους, τους τοπικούς προέδρους των κοινοτήτων. Θα πρέπει να γίνει μια καταγραφή λοιπόν για το ποιοι είναι αυτοί που χρειάζονται υποχρεωτικά και απαραίτητα είναι απαραίτητη μια τέτοια βεβαίωση. Διότι αν ανοιχτεί το συγκεκριμένο ζήτημα, καταλαβαίνετε ότι οι πάντες θα έρθουν να ζητήσουν. Μπορείτε εύκολα να το διαπιστώσετε αυτό. Για να γίνει μετακίνηση. Αυτό εύκολα με ένα χαρτί από το γιατρό του ανθρώπου που έχει το σωστά, πρόβλημα. Αυτό διαπιστώνεται εύκολα, οπότε γίνεται μια καταγραφή των αιτημάτων και από εκεί και πέρα θα δίνονται αυτές οι βεβαιώσεις, είτε από το Δημαρχείο, είτε από τους προέδρους. Και φαντάζομαι με την πλήρη γνώση και της αστυνομίας, γιατί χθες το βράδυ που ήσταν στη σύσκεψη, δεν ξέρω αν θέθηκε και αυτό το θέμα με τον κύριο Νέστορα. Η αστυνομία, όταν είναι για αυτές τις περιπτώσεις, όπως θα λειτουργήσουμε αυτό το σύστημα με το Β4, με ένα δικό μας, τα λέγαμε Β4, με ένα Β4 τοπικού χαρακτήρα, ας το πούμε έτσι, με πρωτοβουλία δική σας. Να είναι εις γνώση τους λοιπόν και να διευκολύνουν το έργο των πολιτών, φαντάζομαι. Συμφωνώ και το θέμα είναι ότι σε αυτές τις δύσκολες καταστάσεις και στιγμές που ζούμε θα πρέπει όσο γίνεται περισσότερο να διευκολύνουμε τη ζωή των συνανθρώπων μας, των συμπολιτών μας και να εξυπηρετούμε όσο γίνεται περισσότερο. Δύο πλεονεκτήματα έχει η συγκεκριμένη πρόταση και λύση. Ένα είναι ότι θα πηγαίνει στις ευπαθείς ομάδες, σε ανθρώπους που ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες, ο δικός τους άνθρωπος. Φυσικά. Για να συνεχίσει. Που έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Είναι το μεγαλύτερο φάρμακο, το καλύτερο φάρμακο. Θα πηγαίνει ο άνθρωπος τον οποίο εμπιστεύονται. Έτσι. Και δεύτερον, η δομή που έχουμε, το βοήθεια στο σπίτι, θα μπορεί να εξυπηρετεί περισσότερες άλλες καταστάσεις εκεί όπου δεν είναι αδύνατο να πάνε και τα δικά τους πρόσωπα. Διότι δεσμεύονται και πάρα πολλά άτομα με το συγκεκριμένο μέτρο. Συνιστήσαμε χθες το βράδυ, είχαμε και τον κύριο Καραμήτρο εδώ στην εκπομπή. Είχαμε και ανθρώπους που δουλεύουν στο βοήθεια στο σπίτι. Φαίνονται οι άνθρωποι όλοι πρόθυμοι να βοηθήσουν, αλλά είναι ανθρωπίνως αδύνατο να εξυπηρετήσουν όλες αυτές τις ανάγκες σε ένα ολόκληρο νομό τώρα. Ό,τι και να λέμε, δεν γίνεται. Δηλαδή, παιδιά, δεν γίνεται τόσο απλά. Έτσι είναι και με αφορμή που μιλάμε για την συγκεκριμένη δομή θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους υπαλλήλους, τους ανθρώπους μας εκεί που εξυπηρετούν, είναι οι άνθρωποι της πρώτης γραμμής από πλευράς Δήμου που εξυπηρετούν ευπαθείς ομάδες των συμπολιτών μας και για οποιοδήποτε πρόβλημα υπάρξει. Δόθηκαν και κάποιοι τηλεφωνικές γραμμές, θα μιλήσουμε για αυτές, αλλά μια ερώτηση ακόμη για το Β4. Σήμερα στη σύσκεψη δεν ξέρω, είχατε και κάποια επικοινωνία με ανθρώπους από την Αθήνα, από κάποιο Υπουργείο, και αν ναι, ή αν τις επόμενες μέρες θέσετε αυτό το θέμα και επισήμως τον κύριο Χαρδαλιά, ώστε να απαλληφθεί αυτή η απαγόρευση. Ήδη έχει φύγει. Ήδη έχει φύγει η αίτημα με, με ερωτήσεις μάλλον, ώστε να πάρουμε απαντήσεις. Το πρώτο και πιο σημαντικό ήταν το συγκεκριμένο, δηλαδή η εξάλληψη του κωδικού Β4 που απασχολεί. Άρα ως αίτημα έχει ήδη κατατεθεί, μάλιστα. Ναι, βέβαια. Έχει κατατεθεί ως αίτημα και ως ερώτημα δηλαδή, αν μπορεί να απαλληφθεί. Είναι κάτι σημαντικό, είναι κάτι σοβαρό, είναι κάτι που θα λύσει περισσότερα προβλήματα και ευελπιστούμε ότι θα έχουμε έτσι ευτυχή κατάληξη στο συγκεκριμένο ζήτημα. Παρ' όλα αυτά, όπως είπα, κάτι άτυπα θα μπορεί να λειτουργεί από αύριο. Από αύριο στον Δήμο Καστοριά, στο Δήμο Άργους και ίσως και στο Δήμο Νεστορείο θα ρωτήσουμε. Η καταγραφή των αιτημάτων, όπως είπαμε, των συμπολιτών μας και από εκεί και πέρα η αξιολόγηση και ώστε να δίνουμε το έγγραφο, τη βεβαίωση. Θα υπάρχει ένα χαρτί λοιπόν από το Δήμο που θα λέει ότι ο ΤΑΔΕ πρέπει να μετακινείται σε αυτή την διεύθυνση όπου είναι το συγγενικό του πρόσωπο το οποίο χρήζει βοήθειες. Κάπως έτσι το φαντάζομαι. Αύριο θα βγει επίσης και ο Ματσούλη από τον Δήμο Καστοριάς και ένα ερωτηματολόγιο, μια λίστα με ερωτήσεις και απαντήσεις.
ώστε να υπάρχει ερώτηση από τις συχνές αυτές που έχουμε, αλλά να υπάρχει και η απάντηση για να γνωρίζει ο κάθε συμπολίτης μας το πώς μπορεί να κινηθεί από εκεί και πέρα. Συνεχώς λοιπόν και εμείς διευκρινήσεις έχουμε, συνεχώς ενημερώσεις. Άρα μισό λεπτό και για να το λέμε τι θα γίνει. Είναι όπου βγαίνουν πολλές νέες ερωτήσεις, δηλαδή λαμβάνοντας υπόψη εσείς τη ρώτηση ο κόσμος θα έχετε... Τη συχνή ερώτηση και από κάτω την απάντηση. Άλλη ερώτηση, την απάντηση, ώστε να διευκολυνθεί με αυτόν τον τρόπο ο κόσμος που θέλει να δει πού είναι το δικό του πρόβλημα. Είναι ωραίο αυτό για να μπορέσει ο κόσμος να βρει και μια απάντηση μέσα από αυτό. Δόθηκαν τηλέφωνα ανά πρώην Δήμο του βοήθεια στο σπίτι και τρεις τηλεφωνικές γραμμές, τέσσερις, για την Μεσοποταμία, για τους δημότες αποκλειστικά της Μεσοποταμίας. Γίνεται χρήση ήδη αυτών των γραμμών? Ναι, βέβαια. Ναι. Και θα ήθελα να σας πω, έτσι με την ευκαιρία που μιλάμε και για τη δομή βοήθεια στο σπίτι, ότι από σήμερα έχει εγκατασταθεί, από σήμερα το πρωί έχει εγκατασταθεί στην Μεσοποταμία, εντός του οικισμού της Μεσοποταμίας, της Δημοτικής Ενότητας. Υπάρχουν τρεις ομάδες στελεχωμένες κατάλληλα και εξοπλισμένες, θα έλεγα, κατάλληλα, τρία οχήματα του Δήμου. Σε σύντομο χρονικό διάστημα θα υπάρχει και ένα ασθενοφόρο, το οποίο θα βρίσκεται επί τόπου για τυχόν μετακίνηση κάποιων ασθενών. Οι τρεις αυτές λοιπόν ομάδες είναι έτσι οργανωμένες, ώστε η μία, η οποία λειτουργούσε έτσι και αλλιώς στην Μεσοποταμία, θα εξυπηρετεί τις ανάγκες των ανθρώπων μας, των συμπολιτών μας στην Μεσοποταμία. Η άλλη μία ομάδα θα εξυπηρετεί τις κοινότητες Καλοχωρίου και Κολοκυθούς και η τρίτη ομάδα θα εξυπηρετεί τις υπόλοιπες κοινότητες, δηλαδή την Ινώη, την Αγία Κυριακή και την Πυριά. Υπάρχει λοιπόν η οργάνωση. Αυτά τα τηλέφωνα είναι 24 ώρα ή έχουν ωράριο? Όχι, είναι μέχρι τις 4 το απόγευμα. Αύριο θα πάει, το ωράριο θα διευρυνθεί, θα είναι δηλαδή μέχρι τις 5. Γι' αυτό μας λένε ότι χτυπάνε τα τηλέφωνα και δεν απαντάνε. Λογικά έχουν πάρει και το απόγευμα, φίλοι, γι' αυτό. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν δύο γραμμές κινητών τηλεφώνων. Η μία η οποία θα παρέχει ψυχολογική υποστήριξη. Αν θέλετε να τα δώσουμε κιόλας. Να τα δώσουμε, βέβαια. Είναι το 6942 98 11 11. Το οποίο παρέχει ψυχολογική υποστήριξη 24 ώρες το 24ωρο. Και είναι το 6948 που το είχαμε δώσει και προηγουμένως. Σε άλλη, έτσι, με άλλο δελτίο τύπου, το 6948 140 800. Όπου είναι το τηλέφωνο της συμβουλευτικής του Δήμου, επίσης 24 ώρες το 24ωρο, για συμβουλές, για αιτήματα, για ερωτήματα, για οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν, νομίζω ότι αυτά είναι χρήσιμα τηλέφωνα, νομίζω ότι δημοσιεύονται παντού, σε όποιο site της Καστοριάς να ανοίξετε νομίζω ότι είναι δημοσιευμένα, οπότε είναι εύκολο και να τα βρείτε, δεν είναι καθόλου δύσκολο δηλαδή, αν δεν μπορείτε να τα αποτυπώσετε τώρα που τα λέμε στο ραδιόφωνο. Πάμε λίγο παρακάτω, πάμε λίγο στους νεφροπαθείς. Πριν πάμε στους νεφροπαθείς, επειδή είναι το βοήθεια, μας παίρνουν από εταιρείες, από ιδιώτες που έχουν αυτό το έργο τύπου βοήθεια στο σπίτι και μας λένε τι ισχύει για αυτούς, γιατί δεν μπορούν να βγάλουν και οι συγκεκριμένοι κάποια άκρη, φαντάζομαι, μέχρι στιγμής. Θα το έχουμε και στις ερωτοαπαντήσεις, όπως είπα αύριο. Παράδειγμα, ένα ερώτημα είναι αυτό, τι γίνεται με τη συγκεκριμένη ομάδα. Για τους νεφροπαθείς λοιπόν της περιοχής έχει υπάρξει ειδική μέρημνα, ώστε να μεταφέρονται στο νοσοκομείο Καστοριάς με όλα τα μέτρα προστασίας και να επιστρέφουν εν συνεχεία σπίτι τους. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία απαγόρευση. Άρα ποιος θα τους πηγαίνει, ποιος θα τους φέρνει στο νοσοκομείο τους νεφροπαθείς? Όπως και το βοήθεια στο σπίτι μπορεί να συνδράμει σε αυτό και το ασθενοφόρο που θα υπάρχει, αλλά θα μπορεί και ο ίδιος να μετακινείται με το όχημά του. Μάλιστα. Όπως και σε κάποιες άλλες ομάδες, έτσι, εντάξει, υπάρχουν και κάποιοι άλλοι συνάνθρωποι μας που χρήζουν θεραπείας μάλλον, σε βεβαρημένα έτσι, κρούσματα, σε βαριές περιπτώσεις, για χημειοθεραπείες δηλαδή ή οτιδήποτε άλλο. Επίσης
έχουν εννοείται το ελεύθερο να επισκέπτονται τον γιατρό τους, μετά βέβαια από μια βεβαίωση που θα παρέχεται έτσι και από τον γιατρό. Παράδειγμα, όταν θέλει κάποιος να επισκεφθεί, είναι ναι. η σύζυγος έτοιμη για να γεννήσει και χρειάζεται να κάνει μια επίσκεψη στον γιατρό ή λίγο πριν, με μια βεβαίωση του γιατρού ότι πρέπει να γίνει αυτή η επίσκεψη, να επισκεφθεί τον γιατρό, θα μπορεί να περνάει και να πηγαίνει να επισκέπτεται. Να βγαίνει και εκτός νομού, εννοείται, για τέτοιες περιπτώσεις ή για περιπτώσεις που δεν μπορεί να καλυφθούν από το νοσοκομείο, όπως είναι. Λοιπόν, άμα δεν είχαμε και αυτές, άμα δεν επιλύονταν και τα προβλήματα στη συγκεκριμένη. Ναι, νομίζω ότι εκεί πια δεν θα έχει κανένα νόημα. Έχουν τοποθετηθεί και νέοι γιατροί και άλλο προσωπικό στο γραφείο της Πρόνοιας στην περιοχή του Αγίου Μινά. Και επειδή το χρησιμοποίησα πάρα πολλές φορές και εγώ το συγκεκριμένο γραφείο, νομίζω πάρα πολύ εξυπηρετική εκεί, και δεν ξέρω τι ενισχύεται εκεί, τι θα γίνεται άλλο εκεί. Θα είναι και οι δύο αυτοί στρατιωτικοί γιατροί που έρχονται. Α, τώρα οι δύο στρατιωτικοί θα είναι εκεί στην Καστοριά, ναι. Δεν θα είναι στο νοσοκομείο. Εκτός από πληροφορίες, λοιπόν, ή συμβουλευτικοί για οποιοδήποτε κρούσμα ή σύμπτωμα, θα μπορούν να συνδράμουν και οι ίδιοι με υποστήριξη στη δομή, στο βοήθεια στο σπίτι. Και όπου μπορούν να χρησιμοποιηθούν από την Διεύθυνση Κοινωνικής Μέρημνας. Μάλιστα. Αυτή η στρατιωτική δεν θα είναι στο νοσοκομείο, θα είναι στην Πρόνοια πανώ. Υπάρχουν και άλλοι. Νομίζω έρχονται και άλλοι γιατροί, στρατιωτικοί. Γιατί ανακοινώθηκε χθες τον κύριο Χαρδαλιά ότι για το νοσοκομείο Καστοριά θα έρθουν 3 γιατροί και 6 νοσηλευτές ή νοσηλεύτριες. Οι οποίοι θα στελεχώσουν και το νοσοκομείο Καστοριά θα υπάρχουν αντίστοιχα και στην δομή κοινωνικής μέρημνας. Πάμε λίγο να μείνουμε Μεσοποταμία, γιατί ήδη από σήμερα ξεκίνησαν οι λίστες που βγάζει η Αντιπεριφέρεια με τα καταστήματα εκεί τροφίμων κυρίως και όχι μόνο, που θα κάνουν delivery και τα φαρμακεία κτλ. Σήμερα, επειδή πήγαμε σε αυτά στα μαγαζιά αυτά, μας λένε οι άνθρωποι ότι οι κάτοικοι εκεί είχαν προμηθευτεί από τις προηγούμενες μέρες πάρα πολλά πράγματα και σήμερα η κίνηση ήταν περιορισμένη. Είναι μια λίστα όμως που συνεχώς ανανεώνεται και όσο περνάνε οι μέρες και τελειώνουν τα αποθέματα, νομίζω ότι θα γίνει η χρήση αυτού του μέτρου για να μην βγαίνει καν ο κόσμος. Δεν πρέπει να βγαίνει. Αυτό σήμερα δεν αυτό το γνώριζαν είναι. Οι κάτοικοι και μας έλεγαν ότι κυκλοφορούσαν στους δρόμους της Μεσοποταμίας. Πράγμα που απαγορεύεται. Ναι, και έτρεχε η αστυνομία να τους μαζέψει μέσα. Το νόημα της κατάστασης εκτάκτου ανάγκης, παύλα καραντίνας, ότι υπάρχει στην ουσία κατοίκων περιορισμός. Ναι. Διαφορετικά θα έχουμε εκ νέου διασπορά της νόσου και μετάδοση του νοσήματος. Οπότε, εξυπηρετούν λοιπόν τα συγκεκριμένες επιχειρήσεις, εξυπηρετούν με υπηρεσίες. Και προστίθενται και άλλες. Με ένα τηλέφωνο στην ομαρχία προστίθενται και άλλες που θέλουν να κάνουν delivery. Γιατί στον κατάλογο αυτό μπαίνουν μόνο οι επιχειρήσεις που θέλουν να κάνουν delivery. Όσες δεν κάνουν delivery δεν θα μπορέσουν να μπουν σε αυτή τη λίστα. Δεν θα μπορούν να πηγαίνουν στον κόσμο πράγματα. Ναι, η τροφοδοσία από εκεί και πέρα των καταστημάτων γίνεται κανονικά. Βέβαια με την τήρηση των απαραίτητων μέτρων. Άμα θέλετε να πούμε για τις κτηνοτροφικές μονάδες. Εδώ είναι μεγάλο κεφάλαιο, από μόνο ότι είναι ένα κεφάλαιο αυτό. Αγροτικός, κτηνοτροφικός κόσμος. Ναι. Πολλά ερωτήματα και εδώ. Πάρα πολλά. Υπάρχει ειδική μέρημνα με την αρμόδια αντιδημαρχία του Δήμου Καστοριάς. Οι ενδιαφερόμενοι θα πρέπει να απευθυνθούν στους κατατόπτους προέδρους, στα συμβούλια. Σε συνεννόηση λοιπόν με τον πρόεδρο θα υπάρχει ένα ωράριο για να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες τους. Άρα λοιπόν οι κτηνοτρόφοι και οι αγρότες απευθύνονται στα τοπικά τους συμβουλία. Υπάρχει στον πρόεδρο των τοπικών συμβουλίων, οπότε και υπάρχει η συνεργασία με την αρμόδια αντιδημαρχία του Δήμου και από εκεί θα λάβουν τις κατάλληλες οδηγίες για το πώς θα κινηθούν. Αύριο στις χρήσιμες ερωτήσεις απαντήσεις θα υπάρχει και αυτό που λέμε. Θα υπάρχουν ερωτήσεις του τύπου αν οι αγρότες μπορούν να πάνε στο χωράφι τους πριν τις 8 ή να ραντίσουν μετά τις 8 το βράδυ, γιατί συνήθως εκείνη την ώρα ραντίζουν. Είναι μέσα στα ερωτήματα τα οποία έχουμε θέσει και περιμένουμε επίσης απάντηση για το τι θα γίνει με το ωράριο αυτό, με τον περιορισμό που δεν αφορά μόνο την Δημοτική Ενότητα Μεσοποταμίας, αλλά αφορά
όλη την περιφερειακή ένωτα Καστοριάς, γιατί υπάρχει, γενικό είναι το φαινόμενο της απαγόρευσης του μέτρου, μάλλον της απαγόρευσης του ωραρίου, της κυκλοφορίας μετά τις 8 το βράδυ. Είναι κάτι λοιπόν που αφορά όλη την περιφερειακή ενότητα. Περιμένουμε και γι' αυτό τις απαντήσεις. Άρα λοιπόν αύριο στις ερωτήσεις απαντήσεις που θα βγουν ως κείμενο για να βοηθήσει τον κόσμο, λογικά θα υπάρχουν και αυτά τα ερωτήματα για τον αγροτικό κόσμο. Και κάθε μέρα ή κάθε λίγες ώρες. Η λίστα αυτή για το ερώτηση-απάντηση θα ανανεώνεται. Ακριβώς. Θα είναι ένας μπούσουλας, μια εγκυκλοπαίδεια λοιπόν της καραντίνας. Της εκτάκτου ανάγκης, γιατί χτυπάει βαριά ομολογουμένως η λέξη καραντίνα. Της κατάστασης εκτάκτου ανάγκης, ας το πούμε και έτσι. Δυστυχώς. Λοιπόν, οπότε και αύριο είναι μια σημαντική μέρα. Περιμένουμε κάτι νεότερο για σήμερα ή για σήμερα ό,τι ήταν να μάθουμε το μάθαμε. Δεν νομίζω, κύριε Νατσούλη. Καθημερινά είμαστε, όλες τις ώρες βρίσκομαι στο γραφείο, έχουμε την ενημέρωση που πρέπει. Αναμένουμε λοιπόν νέες οδηγίες, αναμένουμε απαντήσεις στα ερωτήματά μας. Οι ώρες βέβαια είναι δύσκολες. Αυτό που θα πρέπει να κρατήσουμε αυτή τη στιγμή είναι η ψυχραιμία, να έχουμε την αισιοδοξία μας. Ο Δήμος εκτιμώ ότι είναι δίπλα στον συμπολίτη μας και θα συνεχίσει να είναι δίπλα για οτιδήποτε μπορεί να επικοινωνήσει με αυτά τα τηλέφωνα που έχουμε. Αναμένουμε λοιπόν και εμείς κάποιες νέες απαντήσεις για να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο. Ωραία. Εντάξει, κύριε Κορεντσίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή δύναμη. Καλή συνέχεια σε όλους. Να είστε καλά. Centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κάτσε για να...